Απ' τα στενά της ξηροκρίνης στο σχολείο πιο χοντρός. Άρχισε καρπουζάς, όχι σαν τα άλλα τα παιδάκια. Το όνειρό του ήταν να γίνει μαθηματικός. Μα τελικά κατέληξε να ανοίγει φακελάκια. Σπίνουν στη β' το κανάλι, στο YouTube και το Twitch. Κι αν του βιδώσει καμιά μέρα στον κόλπο θα τον ευρει στο θερμαϊκό να κολυμπάει μέσα να τον ψαχνιάς. Σπίνα λόγα μαν του content βασιλιάς. Αρχίζει η εκπομπή κι οι φίνες όλοι O7. Και μη το ανελέω όταν λέω για 9/11. Πότε φάσες, πότε λόλ δεν σταματά να ρωτάν. Πότε ντουο με φαράω κι ιστορίες για πέτρα. Αρχίζει η εκπομπή κι οι φίνες όλοι O7. Και μη το ανελέω όταν λέω για 9/11. Πότε φάσες, πότε λόλ δεν σταματά να ρωτάν. Πότε ντουο με φαράω κι ιστορίες για πέτρα. Από καρτούλες αιαρέλα, παγιαρέλ σε κορμίτι. Δεν θα χρωστούσαμε ένα δίχτυ αν δεν βγαίναμε από το σπίτι. Για τις μάνες που έχει βρει έχει γραμμή παραπώνων. Και οι viewer του στο chat είναι λέσχη επιστημόνων.